Ο κύριος Κουτρουλός, ο προπονητής του Εχίνου Ξάνθης. Τι έχετε να μας πείτε για το σημερινό ωραίο αγώνα και ευχάριστο αποτέλεσμα για σας? Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι διαφήμιση για το ποδόσφαιρο. Το ευχαριστήθηκαν οι περίπου 600 φίλαθλοι που βρέθηκαν στο γήπεδο. Θεωρώ ότι η ομάδα της Προσοτσάνης ήταν άτυχη όσον αφορά την κατάληξη του φάσεων. Εμείς σε αυτόν τον τομέα ήμασταν πιο τυχεροί, κατορθώσαμε μέσα από τις 5 με 6 ευκαιρίες που κάναμε να μετουσιώσουμε σε γκολ τις 3 από αυτές. Οι αντίπαλοι μας θεωρώ ότι ήταν άτυχοι σε αυτόν τον τομέα. Ωστόσο, δεν νομίζω ότι μειώνει αυτό το οποίο αναφέρω την επιτυχία της ομάδας μου, η οποία από το πρώτο μέχρι το 90 λεπτό πάλεψε, ήθελε την νίκη και κατορθώσαμε να πανηγυρίσουμε μέσα από ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι την νίκη αυτή. Θέλω να ευχηθώ καλή επιτυχία στην ομάδα της Προσοτσάνης, η οποία είναι πάρα πολύ αξιόμαχη αντίπαλος και θεωρώ ότι δεν έδειξε σήμερα το καλό της πρόσωπο. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Λόλας, ο προπονητής της Προσοτσάνης. Δύο λόγια, κύριε Λόλα, για το σημερινό δύσκολο μάτς για σας, σε ένα γήπεδο που πιστεύω ήταν αστακός, όπως συνηθίζουμε να λέμε. Όπως είπε στο γήπεδο, δεν μας βοήθησε καθόλου. Όλα τα γεμίσματα μέσα στην περιοχή μας γίναν φάσεις, έτσι δεχτήκαμε και τα δύο πρώτα γκολ. Εμείς βάλαμε αρκετές φορές την μπάλα κάτω, κάναμε αρκετές τελικές, αλλά δεν κάναμε τον γκολ. Είναι δύσκολο σε ένα τέτοιο γήπεδο να παιχτεί ποδόσφαιρο ποιότητας. Ο γηπεδούχος εκμεταλλεύτηκε αυτό που ξέρει, το μικρό γήπεδο και τα γεμίσματα. Σε δύο δράνειες της άμυνας μας σε γεμίσματα. Δεχτήκαμε τα δύο πρώτα γκολ, μείναμε από νωρίς με δύο γκολ πίσω. Βάλαμε την μπάλα κάτω, είχαμε πολλές τελικές. Δημιουργήσαμε ευκαιρίες, δεν πετύχαμε κανένα γκολ. Και στο τέλος ήμασταν μπροστά, προσπαθώντας να πετύχουμε κάποιο γκολ. Δεχτήκαμε στο τελευταίο λεπτό και να γκολ στην κόντρα. Αυτά. Ευχαριστώ.